Ευχαριστούμε, Άντρη Δανιήλ. Αυτά από το Κοινοβούλιο. Παραμένουμε στο ίδιο θέμα εδώ με τον κύριο Δίπλαρο και τον κύριο Καυκαλιά. Καλό μεσημέρι, καλώς ορίσατε. Ουσιαστικά, με λίγα λόγια, σας είπε: σταματάτε ο Γενικός Εισαγγελέας. Περιμένετε να δούμε τι θα κάνουμε με την έρευνα που είναι σε εξέλιξη πριν ασχοληθείτε εσείς οι βουλευτές με αυτό το θέμα. Σωστά, αντιλαμβανόμαστε? Ναι, κύριε Κυριάκου, θα πρέπει να πούμε ότι η Βουλή είχε γράψει το θέμα: η αμφισβήτηση ενίσχυση προκατάληψης, η έλλειψη αξιοπιστίας στον χώρο του Κυπριακού ποδοσφαίρου, οι καταγγελίες από προέδρους αθλητικών παραγόντων για στημένους αγώνες. Και σε αυτό το οποίο στάθηκε ο Γενικός Εισαγγελέας σε μια συνεδρία κλεισμένων των θυρών, οφείλουμε να πούμε ότι μας έχει πει κάποια πράγματα τα οποία μπορούμε να ανακοινώσουμε σε σημείο που δεν ενοχλούνται οι έρευνες. Δηλαδή, τι σας είπε? Το γεγονός ότι καταρχήν χαρακτήρισε τα θέματα τα οποία έχουν γραφτεί και τρομερά ενδιαφέροντα και επίκαιρα όσο ποτέ άλλο είπε ο Γενικός Εισαγγελέας. Θα πρέπει να αξιοποιήσουμε, λέει, όλες αυτές τις μαρτυρίες τις οποίες έχουμε μπροστά μας και μας παρακάλεσε ούτως ώστε να μην υπάρξει, αν θέλετε, να καλέσουμε εμείς στην Επιτροπή Παιδείας όλους αυτούς οι οποίοι κατά καιρούς είτε εμπλέκονται είτε ασχολούνται με τέτοιου είδους φαινόμενα τα οποία έχουν δει το φως της δημοσιότητας, γιατί λέει και μας έφερε συγκεκριμένα δύο παραδείγματα, όλοι αυτοί κάποια στιγμή στοχοποιούνται. Μας είχε πει μάλιστα σε ένα παράδειγμα μιας παλαιότερης υπόθεσης όπου καταδικάστηκε ένα προδικαστήριο λόγω ακριβώς αυτής της διενέργειας και της δημοσιότητας που είχε δοθεί. Επικαλέστηκε ο δικηγόρος του κατηγορούμενου και κέρδισε μείωση ποινής. Όπως επίσης και το γεγονός μας είπε χαρακτηριστικά ότι όταν πολύ καλά η Επιτροπή Θεσμού συζήτησε θέματα οικονομίας και το πώς φτάσαμε εδώ, έλαβε στο γραφείο του επιστολή από συγκεκριμένο πρόσωπο από το εξωτερικό, από την Ελλάδα, καλώντας τον να παρέμβει και ότι όλα αυτά θα χρησιμοποιηθούν μετέπειτα από τον ίδιο ενώπιον της δικαιοσύνης. Ο Γενικός Εισαγγελέας σας είπε ότι είναι σε προχωρημένο στάδιο οι έρευνες. Ναι, θα έχουμε αποτέλεσμα από την πλευρά της δική τους σύντομα, κύριε Δίπλαρε? Τι άφησε να εννοηθεί? Μας έχει πει ότι αυτό το οποίο ίσως καταλάβαμε και εμείς, ότι η μαρτυρία την οποία τελικά έχουν οι ανακριτές δεν είναι τόσο συγκλονιστική, αν θέλετε, τόσο σπουδαία μαρτυρία που να οδηγήσει εκτός από τις τρεις υποθέσεις που έχουν οδηγηθεί ενώπιον της δικαιοσύνης, τα πρόσωπα δηλαδή τα τρία τα οποία έχουν κατηγορηθεί μετά τις δηλώσεις του διαιτητή Μάριου Παναγή και έχουν καταχωρηθεί υποθέσεις ενώπιον της δικαιοσύνης. Φαίνεται ότι δεν είναι δυσίωνες οι προοπτικές, δεν φαίνεται να υπάρχει κάποια άλλη θετική εξέλιξη στο να κατηγορηθούν και κάποια άλλα άτομα ίσως μεγαλύτερης εμβέλειας. Λόγω του ότι η μαρτυρία αυτή δεν είναι ικανοποιητική, δεν είναι χαρακτηριστικά. Και δεν μπορεί να προκύψουν άλλες μαρτυρίες. Αν προκύψουν, λέει, οποιασδήποτε άλλες μαρτυρίες, καλώντας μάλιστα όλους όσους γνωρίζουν να καταθέσουν και να δώσουν περαιτέρω στοιχεία, λέει, οι ανακριτές θα το διερευνήσουν. Άρα για τα στοιχεία που έχουν ενώπιον τους τώρα δεν μπορούν να στήσουν υποθέση. Νέες υποθέσεις πέραν των τριών που έχουν καταχωρηθεί ενώπιον της δικαιοσύνης δεν φαίνεται να μπορούν να στοιχειοθετηθούν. Μάλιστα, αυτές οι τρεις πότε προχωράνε? Αυτές έχουν ήδη καταχωρηθεί ενώπιον της δικαιοσύνης. Έχουν κατηγορηθεί από ό,τι μας έχει πει ενώπιον της δικαιοσύνης και το επόμενο χρονικό διάστημα ξεκινάει η εκδίκαση των υποθέσεων ενώπιον της δικαιοσύνης. Άρα, εσείς δηλαδή, αν πάνε αυτές οι υποθέσεις ενώπιον δικαιοσύνης 3, 4, 5 χρόνια, όπως μας έχουν συνηθίσει εδώ στην Κύπρο, θα περιμένετε όλα αυτά τα χρόνια για να συζητήσετε την αξιοπιστία του κυπριακού ποδοσφαίρου? Όχι. Εμείς θα προχωρήσουμε σε συζήτηση και ίσως καλεστεί και η ΚΟΠ για ένα ευρύτερο θέμα όλων αυτών των καταγγελιών, αλλά μπορεί να μην επισέλθουμε σε λεπτομέρειες που θα επηρεάσουν αύριο το ανακριτικό έργο ενώπιον της δικαιοσύνης. Εκείνο το οποίο ακούσαμε με τα λύπης μας, το προσωπική μου λύπη, είναι ότι αναμέναμε όλοι ότι πέραν των προσώπων των οποίων θεωρούνται μέχρι στιγμής ύποπτοι και θα εξεταστεί υπόθεση εναντίον του στο δικαιοσύνη, αναμέναμε κάποια πιο τρανταχτά ονόματα. Ας με επιτραπεί η έκφραση. Φαίνεται όμως ότι με βάση τις μαρτυρίες που έχουν οι ανακριτές, αυτή τη μαρτυρία που έχουμε μέχρι σήμερα, δεν στοιχειοθετείται οποιαδήποτε τέτοια υπόθεση. Άρα, κύριε Καυκαλιά, διερωτούμε, αφού τα θέματα έχουν προχωρήσει και δεν θα θέσετε οποιαδήποτε προβλήματα συζητώντας το όλο ζήτημα εκεί στην Επιτροπή, γιατί δεν σας επιτρέπει ο Γενικός Εισαγγελέας να το κάνετε? Καταρχήν, για να είμαστε δίκαιοι, δεν είναι θέμα απαγόρευσης από τον Γενικό Εισαγγελέα. Έχει καταθέσει την άποψή του, είναι προτροπή. Υπομορφή έκκλησης να αποφύγουμε τη συζήτηση στο παρόν στάδιο, γιατί τούτον εγκυμονεί κάποιους κινδύνους, τους οποίους η αλήθεια είναι ότι βλέπουμε και εμείς. Από την πρώτη στιγμή, κύριε Κυριάκου, γράφοντας το συγκεκριμένο το θέμα και ως κοινοβουλευτική ομάδα του ΑΚΕΛ για τις πρόσφατες καταγγελίες για τη διαιτησία και την ανάγκη εξυγίασης του κυπριακού ποδοσφαίρου, ένα μόνο πράγμα είχαμε στο μυαλό μας.
πώς θα βοηθήσουμε, πώς θα συνδράμουμε των προσπαθειών για να έχουμε έναν αποτέλεσμα, για να βγάλουμε μία άκρη τέλος πάντων και να οδηγήσουμε τα πράγματα στο κυπριακό ποδόσφαιρο σε μία καλύτερη μέρα. Και ναι, σίγουρα εκεί που έχουν διαπραχθεί αδικήματα, εγκλήματα, ο κάθε κατεργάρης στον πάγκο του. Αυτός ήταν ο στόχος. Και για μας παραμένει αυτός ο στόχος και αυτή είναι η ουσία, να προχωρήσουν οι έρευνες μέχρι τέλους και να φτάσουν την ίδια στιγμή όσο ψηλά πρέπει να φτάσουν για να νιώσει και ο κόσμος ότι σε αυτήν την κοινωνία, σε αυτόν τον τόπο υπάρχει η δικαιοσύνη. Αυτό δηλαδή αυτό το μήνυμα το πήρατε και από τον Γενικό Εισαγγελέα σήμερα? Ο Γενικός Εισαγγελέας μας έχει κάνει μια γενική ενημέρωση. Επιτρέψτε μας να μην σταθούμε αναλυτικά. Εδώ αποφασίσαμε ως Βουλή ότι δεν θα συζητούσαμε το ζήτημα. Δεν μπορούμε δημόσια να επεκταθούμε στις αναφορές του Γενικού Εισαγγελέα. Πλην όμως μας έχει δώσει τη γενικότερη εικόνα ότι οι έρευνες προχωρούν δηλαδή, και ότι θα έχουμε ένα αποτέλεσμα το επόμενο διάστημα. Αυτή είναι μια πτυχή την οποία εμείς θα παρακολουθούμε. Αποτέλεσμα με συλλήψεις και συγκεκριμένες ανακρίσεις. Δεν ξέρουμε αν θα προχωρήσουν σε νέες συλλήψεις, νέες ανακρίσεις. Είχαμε μια γενική ενημέρωση και θα παρακολουθούμε την εξέλιξη των πραγμάτων. Εμάς η απέτηση μας είναι αυτή που σας έχω πει προηγουμένως. Τα πράγματα να προχωρήσουν, να φτάσουν μέχρι τέλους και να πάνε όσο ψηλά πρέπει να πάνε για να έχουμε αυτήν την πολυπόθητη κάθαρση στο κυπριακό ποδόσφαιρο. Και θα πάνε, δηλαδή, οι διαβεβαιώσεις που έχετε πάρει είναι ότι θα πάνε όσο πιο από τον ψηλά Γενικό μπορούν. Εισαγγελέα είναι αυτές. Εμείς, υπό το φως αυτών των δεδομένων, έχουμε αποφασίσει ότι στο παρόν στάδιο να μην προχωρήσουμε στη συζήτηση των θεμάτων, γιατί δεν θα θέλαμε σε καμία περίπτωση να δημιουργήσουμε οποιαδήποτε εμπόδια στην ανακριτική διαδικασία. Αυτό όμως δεν σημαίνει σε καμία περίπτωση ότι δεν θα επανέλθουμε στο αμέσως επόμενο διάστημα. Άρα δίνετε πίστοση χρόνου για να εξετάσουμε και την ουσία των προβλήματων. Την ουσία των προβλημάτων που έχουν να κάνουν με την εξυγίαση του κυπριακού ποδοσφαίρου. Δεν είναι μόνο οι καταγγελίες, τα στημένα είναι και πολλά άλλα, ναι. Είναι και πολλά άλλα. Ένα παράδειγμα μόνο να σας πω. Ένα παράδειγμα, το οποίο είχα αναφέρει σήμερα και στην Επιτροπή Παιδείας της Βουλής. Για να δούμε από πού ξεκινούν τα μεγάλα προβλήματα που έχουμε στο κυπριακό ποδόσφαιρο. Έχω υποβάλει ερώτηση πριν μερικούς μήνες μέσω του Υπουργείου Παιδείας, του ΚΟΑ, για να φτάσει στην ΚΟΠ, ζητώντας να μας δοθούν εξηγήσεις για εκατομμύρια που έχει λάβει η ΚΟΠ από το 2000 μέχρι και το 2014 από διάφορες χορηγίες της FIFA, UEFA κτλ. Και που έχουν δοθεί αυτά τα λεφτά. Ξέρετε τι απάντηση πήρα? Τι απάντηση? Ότι η ΚΟΠ δεν υπόκειται σε κανέναν έλεγχο από την πολιτεία. Άρα δεν οφείλουμε σε κανέναν καμία απάντηση. Τώρα κάνουμε ό,τι θέλουμε και δεν μας είναι μάλιστα. Που πρέπει να σταθούμε, πρέπει να αλλάξουμε. Άλλον η ανεξαρτησία ενός θεσμού και άλλον αυτή η ανεξαρτησία να εξελίσσεται σε ασυδοσία. Ή άλλες αναφορές. Είχαμε από σωματείο μια επιστολή σήμερα, η οποία μας έλεγε το εξής. Λυπούμαστε, έλεγε το σωματείο, δεν μπορούμε να παρευρεθούμε στη συνεδρία πριν αποφασίσουμε ότι θα ήταν και κλεισμένο το θυρό, γιατί αν έρθουμε και πούμε ό,τι πούμε, την επόμενη μέρα θα έχουμε να πληρώσουμε ποινές, προστήματα κτλ. Γιατί ασκήσαμε μια κριτική στην ΚΟΠ. Αυτή είναι η ΚΟΠ που θέλουμε. Όχι, είναι... Με αυτήν την ΚΟΠ θα πάμε μπροστά. Θα πάει μπροστά το κυπριακό ποδόσφαιρο. Μιλάμε για κλίμα τρομοκρατίας αυτό που περιγράφεται. Πρέπει να παρέμβουμε θεσμικά και ναι, να βρούμε τρόπους να αλλάξουμε πράγματα και καταστάσεις. Διαφορετικά θα συζητούμε τα ίδια και τα ίδια και θα συζητούμε επί ερημών. Θα τολμήσετε να το κάνετε, κύριε Διπλάρη, αυτό, ή τώρα που είναι στην επικαιρότητα το συζητάτε για τα μάτια του κόσμου και όταν περάσουν οι μήνες θα το κλείσετε χωρίς ουσιαστικά να μπείτε σε αυτό που θέλει ο κ. Είναι πολύ εύστοχο το ερώτημα, αγαπητέ Νικήτα, το οποίο θέτεις, και αυτό είναι που συζητήσαμε προς το τέλος της συνάντησής μας και κλεισμένων των θερών με τον ίδιο τον Γενικό Εισαγγελέα. Να μας υποδείξει πού μπορούμε να παρέμβουμε θεσμικά, ούτως ώστε να κάνουμε εκείνες τις αλλαγές στον νόμο για να μπορούμε να παρέμβουμε σε όλα αυτά τα οποία πολύ ορθά έχει πει και ο συνάδελφος ο Άντρος ο Καυκαλιάς. Δηλαδή το γεγονός ότι σήμερα η ΚΟΠ δεν λογοδοτεί σε κανένα. Επικαλούμενη την νομοθεσία, επικαλούμενη 1002 τάκα κανονισμούς και δεν μπορεί και δεν δίνει στοιχεία ούτε καν στη Βουλή. Πόσο μάλλον στον Κύπρο φορολογούμενο πολίτη. Εκείνο το οποίο μας είπε ο Γενικός Εισαγγελέας και ήταν και πολύ εύστοχο ήταν το εξής, ότι αναμένουμε, λέει, να ολοκληρωθούν οι φάκελοι ανακρίσεις για να αντιληφθούμε ποιο είναι το πρόβλημα, πώς ενεργούσαν όλοι αυτοί, με ποιους μηχανισμούς και αν θέλετε ενεργούσαν σίγουρα από το γεγονός ότι υπάρχουν στην νομοθεσία συγκεκριμένα κενά, τα οποία αυτοί όλοι οι επιτίδοι εκμεταλλευόμενοι θησάβριζαν στείνοντας αγώνες και ό,τι έκαναν. Πώς ήταν και ποιοι ήταν οι εμπλεκόμενοι, ούτως ώστε, λέει, να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα. Γιατί το πρόβλημα
δεν αντιμετωπίζεται με αυτές τις 3 συλλήψεις οι οποίες έχουν γίνει και έχουν καταχωρηθεί ενώπιον της δικαιοσύνης. Χαιρόμαστε γιατί η εισαγγελία για πρώτη φορά, έστω και για αυτή την υπόθεση. Θέλουμε πολύ πιο ουσιαστικά πράγματα να γίνουν. Θέλουμε, αν θέλετε, την κεφαλή, κύριε Νικήτα. Την κεφαλή, το ψάρι βρωμάει από την κεφαλή. Και το κεφάλι, στην προκειμένη περίπτωση, δεν έχει πιαστεί. Είτε γιατί, και το δεχόμαστε επίσης, ότι μπορεί η μαρτυρία να μην ήταν τόσο συγκλονιστική, τόσο δυνατή, αν θέλετε, στο δικαστήριο για να μπορεί να κρατηθεί. Αλλά ναι, οποιοσδήποτε γνωρίζει το παραμικρό, άμεσα στον ίδιο τον Γενικό Εισαγγελέα μπορεί να προστρέξει σε κανένα άλλο, ούτε σε ανακριτή. Και αυτό λέχθηκε και στην Επιτροπή Παιδείας, να δώσει τις πληροφορίες εκεί για και σίγουρα θα πάρει το. Και αυτό ζητούμε και πρέπει κάποια στιγμή όλα αυτά να σταματήσουν. Και σας λέμε ότι στην Επιτροπή Παιδείας είμαστε αποφασισμένοι να βάλουμε το μαχαίρι στον κόκκαλο. Ωραία, περιμένουμε να το δούμε. Κύριε Καυκαλιά, δεν λέχθηκε οτιδήποτε για παρεμβάσεις ή τρίτων προσώπων, πολιτικών προσώπων για όλο αυτό που γίνεται σε σχέση με το ποδόσφαιρο? Ότι κάποιοι να προσπαθούν να κουκουλώσουν οτιδήποτε. Δεν υπήρξε οποιαδήποτε αναφορά. Αντίθετα, ο Γενικός Εισαγγελέας υπεραμήθηκε της πρόθεσης του, της διάθεσης και της αποφασιστικότητας του να προχωρήσουν τα πράγματα μέχρι τέλους. Επίσης, πιστώνουμε τον Γενικό Εισαγγελέα. Και περιμένουμε να δούμε τι αποτέλεσμα θα έχει. Θα παρακολουθούμε την εξέλιξη. Υπάρχουν αναφορές, υπάρχουν καταγγελίες, ξέρουμε όλοι πράγματα και καταστάσεις και απαιτούμε από την νομική υπηρεσία να πάρει τα πράγματα μέχρι τέλους. Ναι, και να φτάσει στην κεφαλή. Διότι εδώ είναι το ζητούμενο. Τώρα, αν θα πάρουμε 1-2 και θα νιώσουμε ότι με αυτόν τον τρόπο. Όλοι όσοι εμπλέκονται εκεί πρέπει να πάνε. Με το Κυπριακό ποδόσφαιρο δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα. Και την ίδια στιγμή, ευθύνη μου και κλείω με τούτο, την ίδια στιγμή, αν δεν υπάρξουν θεσμικές αλλαγές, και επιμένω σε αυτόν και το υπογραμμίζω, στον χώρο του Κυπριακού ποδοσφαίρου, στον τρόπο που λειτουργεί η ΚΟΠ, πάλι θα έχουμε τα ίδια πράγματα. Γι' αυτό εμείς θα επιμένουμε σε αυτόν τον τομέα και να είστε βέβαιοι ότι θα επανέλθουμε πάρα πολύ σύντομα. Το περιμένουμε και εμείς και οι πολίτες. Ρωτήθηκε και για το θέμα των τηλεφωνικών επικοινωνιών, το οποίο αποκαλύψετε και ο σταθμός. Ναι, ότι δυστυχώς αυτό το τεκμήριο της τηλεφωνικής επικοινωνίας και της καταγραφής δεν στέκει στο δικαστήριο. Που αν αυτό, αν θέλετε, μπορούσε να ευσταθεί στο δικαστήριο και να στεθεί ως τεκμήριο, θα ήταν πολύ διαφορετικά τα πράγματα. Όμως, μαζί με το Γενικό Εισαγγελέα, εμείς θα κάνουμε εκείνες τις θεσμικές αλλαγές και τις νομικές αλλαγές στο νομοσχέδιο, ώστε όλοι αυτοί οι επιτίδοι να μην βρίσκουν, αγαπητέ Νικήτα, τα κενά στην νομοθεσία για να κάνουν αυτά τα οποία κάνουν. Και δυστυχώς γνωρίζουμε, ακούμε, αλλά ποτέ δεν βλέπαμε κάποιους να οδηγούνται ενώπιον της δικαιοσύνης. Ευχαριστώ, κύριε. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια.